Λοιπόν, καταρχάς δεν με νοιάζει πόσοι και ποιοι θα δουν αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι καθαρά προς την κοπέλα μου που είναι όλη μου η ζωή και της χρωστάω πάρα πολλά. Και έτσι βρήκα έναν τρόπο για να της πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που είναι εδώ για μένα. Θέλω να ξέρεις πως δεν με νοιάζει αν είμαστε λίγο μακριά, απλά θέλω να ξέρεις ότι νιώθω πάρα πολλά για σένα και ότι δεν θέλω να σε χάσω, και με αυτό σαν βιντεάκι διάλεξα να σου πω με ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί είναι δημόσιο αυτό το ευχαριστώ και το νιώθω με όλη μου την καρδιά και στο λέω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Θέλω να ξέρεις πως θα είμαι πάντα εδώ για σένα, για ό,τι με χρειαστεί. Θα είμαι ο μικρούλης σου φύλακας άγγελος. Μπορεί να έχουμε κάποια διαφορά χρόνων, αλλά εγώ σ' αγαπάω με όλη μου την καρδιά και θα προσπαθώ πάντα να στο δείχνω. Μπορεί να τσακωνόμαστε κάποιες φορές σαν μικρά παιδάκια, αλλά θέλω να ξέρεις ότι σ' αγαπάω πάρα πολύ και ότι δεν θέλω να σε χάσω, και δεν θα κλαίω, μόνο θα γελάω επειδή εσύ το θέλεις. Θέλω να χαμογελάς ακόμη και στα δύσκολα και στα εύκολα, και θέλω να ξέρεις πως όλα θα τα περνάμε μαζί, και τις κακές και τις καλές στιγμές, και θα είμαι πάντα εδώ δίπλα σου να σε στηρίζω και να σε αγαπάω όσο πιο πολύ μπορώ. Κάτι άλλο που θέλω να πω είναι ότι κάποιες φορές πάμε να χωρίσουμε, αλλά πάντα μας ενώνει η αγάπη που είναι ανάμεσά μας, και έτσι δεν θα χωρίσουμε ποτέ, αγάπη μου. Αυτό να το ξέρεις, και να ξέρεις ότι είσαι όλη μου η ζωή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ για μένα και με κάνεις πάντα χαρούμενο και ευτυχισμένο και χαμογελαστό, και σε ευχαριστώ που έκατσες να ακούσεις αυτά τα λόγια που θεώρησα εγώ σωστά να τα πω, και έτσι επέλεξα και να τα βάλω και στο YouTube. Σε ευχαριστώ για όλα. Θα είμαι πάντα εδώ για σένα σε ό,τι με χρειαστείς. Σ' αγαπάω, ψυχή μου.